Σας τσάκωσε να το κάνετε? Κοιμόμασταν όταν ήρθε. Μάτια, Μάτια, το παντελόνι και την μπλούζα. Τι δεν κατάλαβες, νερέ μου? Να σου το εξηγήσω εγώ. Όχι, μαμά μου, δεν έχεις χρόνο τώρα. Ο Αλέξης βιάζεται. Πρέπει να φύγει, να προλάβει το πλοίο. Πού θα πάει? Στις Πέτσες. Νερέ μου, να μην σε κρατάμε άλλο. Η Μάντια θα σου δείξει την πόρτα. Δεν χρειάζεται. Την ξέρει, από εκεί μπήκε. Βρήκα στο παντελόνι του ένα σημείωμα που έγραφε: «Σε ευχαριστώ πολύ για χθες το βράδυ. Είχα ξεχάσει πόσο καλός εραστής είσαι». Και υπογραφή Φανή. Δεν κατάλαβα, για ποιο λόγο μ' απειλείς? Γιατί αν ξαναπλησιάσεις τη Μάντια θα πάθεις 3 χειρότερα από ό,τι έπαθες από μπουζούκι από τους μπράβους. Και αυτή τη φορά ποιος θα με δει, εσύ ή θα βάλεις καμιά στρατιά? Όχι, δεν σε δειρώ εγώ. Εγώ συχαίνομαι να σε ακουμπήσω. Τώρα κανονικά έπρεπε να σου σπάσω τα μούτρα και για αυτά που έκανες και για αυτά που πας να κάνεις. Τι λες ρε μαλάκα, καράγκιοζε? Τι να σου πω ρε φίλε, είσαι άξιος της μοίρας σου. Το ξέρω. Και η μοίρα μου είναι να είμαι μαζί με τη Μάντια. Θα σε στείλω στις Πέτσες. Τι να κάνω στις Πέτσες πάλι, Μάντια? Να δεις το Γρηγοράκι. Δεν τον πεθύμησες? Και αφού πας στις Πέτσες και δεις το Γρηγοράκι και τα πείτε και χαρείτε, μετά θα μάθεις τα πάντα για τον Αλέξη. Αν με σκέφτεται, γιατί δεν με παίρνει τηλέφωνο, πόσο σκοπεύει να κρατήσει όλο αυτό το πράγμα και θα τα μάθεις όλα αυτά με τρόπο. Μην γίνουμε και ρεζιλοί. Ωραία. Ο μήνας είναι μια χαρά. Ο Αλέξης δεν θα απαντήσει στη Μάντια. Γιατί? Γιατί απάντησε θετικά στην πρόταση που του έκανε η Κατερίνα. Θα παντρευτεί την κόρη του φαρμακοποιού, την Κατερίνα, τον άλλο μήνα. Θα θέλα να ήμουν Κύπουρος. Ήρθες, αγόρι μου? Ναι, γιαγιάκα μου, τι κάνεις? Ξεβοτανίζω. Δεν ξέρεις τι κακό κάνουν αυτά στα φυτά μου. Καλά, κάτσε, συνέχισε, τι? Δεν πείνασες. Ποιος θα σου βάλει να φας, καλέ? Έφαγα, σουβλάκια έφαγα δίπλα στο μαγαζί. Πώς έτσι? Μου τρίψαν τη μύτη, με τα σουβλάκια αυτό παθαίνω. Άμα τα δω, τα τρώω. Εσύ τι κάνεις όλη τη μέρα? Όρεξη για δούλεμα έχεις τώρα? Γιατί? Ό,τι με είδες να κάνω τώρα, το κάνω από το πρωί, ξεβοτανίζω. Η φίλη σου δεν σε πήρε κανένα τηλέφωνο? Ποια φίλη μου? Μάντια. Δική σου φίλη είναι. Αν και τόσες φορές που έχουμε μιλήσει όλες αυτές τις μέρες, είναι σαν να είναι και δική μου φίλη πια. Και τι είπατε σήμερα? Δεν τηλεφώνησε ακόμα. Αν και τώρα που το σκέφτομαι, ούτε χθες τηλεφώνησε. Θα τηλεφώνεις, αλλά άμα είσαι όλη τη μέρα στον κήπο τώρα, σιγά μην τα ακούσεις μέσα που χτυπάει. Μπορεί. Πάντα σκέφτομαι μήπως βαρέθηκε και αυτό το κορίτσι και τα παράτησε. Λες, βαρέθηκε, βαρέθηκε. Κάθισες? Κάθισα, Βίκη μου, παράξενο σου φαίνεται. Εκτός αν δεν το επιτρέπεις κι εσύ όπως και ο πεθερός μου. Γιατί έχεις νεύρα? Γιατί έτσι? Τι ωραία απάντηση. Ούτε οι μαθητές σου της πρώτης δημοτικού δεν απαντούν με αυτόν τον τρόπο. Αχ, οι μαθητές μου. Τις πεθύμησες? Να σου πω, θα ήθελα να τους δω, αλλά μετά τις διακοπές. Μετά θα τους δεις. Δεν έκανες διακοπές. Βίκη μου, εσύ έκανες διακοπές. Εγώ τα έχω χτυπήσει τα μεροκαματάκια μου εδώ πέρα. Να σου πω, του χρόνου λέω να μην πάμε στη θάλασσα. Θα μας πειράξει. Και πού να πάμε? Δεν πάμε στον Όλυμπο, να κάνουμε και ορειβασία. Έλα, Λέξη μου. Τι κάνει, αδερφούλα μου? Καλά είναι και σε χαιρετάει. Στο μαγαζί είσαι? Ναι, εσύ? Να σου πω, με πήρε κανείς τηλέφωνο? Όχι, είμαι εδώ, όχι. Στο κινητό σου? Αλέξη, πας καλά. Με ρωτάς αν σε ζήτησε κάποιος στο κινητό μου? Η Μάντια, ρε παιδί μου, δεν τηλεφώνησε? Α, για τη Μάντια ενδιαφέρεσαι να μάθεις. Όχι, Αλέξη μου, δεν πήρε και ούτε χθες τηλεφώνησε. Μπα, πώς και έτσι? Τι έγινε, άρχισες να ενδιαφέρεσαι εσύ τώρα? Ρε, τι ανώμαλοι που είστε εσείς οι άντρες. Όμορφα. Πάντως μην ανήσυχες, αδελφούλη μου. Μόλις με πάρει θα σου το πω. Άντε, φιλάκια τώρα, γεια. Πώς την είδες τώρα, Μάντια? Δεν μου λες, τη Ρουζλάνα την απολύσαμε? Γιατί και που την έχουμε πούντι. Επαναπατρίστηκε. Θα γυρίσει, μην τρελαίνεσαι. Μακάρι, γιατί όπως βλέπεις εγώ κάνω τις δουλειές της. Τι έφερες? Εδώ μωρέ, κάτι να τσιμπήσουμε με το κρασί. Τι διαβάζεις?
Δεν διαβάζω, φωτογραφίες βλέπω. Παντρεύεται κανείς? Όλο και κάποιος θα παντρεύεται. Το ξέρεις ότι οι γάμοι ανέβηκαν 20%? Έλα, μη μου πεις ότι διαβάζεις τα γκάλοπ. Βεβαίως. Όταν με ενδιαφέρει το περιεχόμενό τους, τα διαβάζω. Και από πότε σε ενδιαφέρει εσένα ο γάμος? Γιατί να μην με ενδιαφέρει, βρε Στάθη μου. Νέο κορίτσι δεν είμαι κι εγώ. Συγγνώμη, γιατί θα τρελαθώ τώρα. Δηλαδή, αν σου πρότεινα να γίνεις η γυναίκα μου, θα δεχόσουν? Με παπά και με κουμπάρο. Με παπά, με κουμπάρο, με δήμαρχο, με ό,τι θέλεις, θα δεχόσουν? Και πότε θα γίνει ο γάμος? Το χορκόν και χάρη. Εσείς, τι γίνεται με τον Αλέξη? Τι γίνεται, ρε Κατερίνα? Ξέρω εγώ, τώρα τελευταία φέρετε παράξενα, δεν νομίζετε? Γερόν το παραξένεψε. Το μήνα με τον καλό το λόγο στο στόμα. Φτου βρε. Γιατί ρε, τι είπα? Τον απασχολεί κάτι? Δεν καταλαβαίνεις. Όχι. Κάτι δεν του κάθεται καλά με τη Μάντια. Και εσύ που το ξέρεις? Μου το είπε ρε, εμένα όλα μου τα λέει. Μάλιστα τώρα σκέφτεται να της απαντήσει. Γιατί ξέρεις ότι τον παίρνει συνέχεια στο κινητό και αυτός δεν απαντάει. Και μετά μου λες ότι δεν τρέχει τίποτα. Άρα, Αλέξη. Εμένα δηλαδή, γιατί δεν μου τα λέει τώρα και με πιάνουν τα νεύρα μου με πιάνουνε. Σταμάτα, βρε παραπονιάρη, ορίστε, ρώτα τον τώρα που ήρθα. Τι έγινε, της μίλησες? Σύνδεση με τα προηγούμενα για να καταλάβω. Θέλει να μάθει τι έγινε με τη Μάντια. Α, κουτσομπολεύατε δηλαδή. Ωραία η φίλη. Τι να κάνουμε, εσένα ερωτεύονται η Στάρα. Μπα, φτισμένο με έχουνε. Ναι, καλά. Της μίλησες? Γιατί? Σταμάτησε να με παίρνει. Αφού το έπαιζες μάγκας. Πάρ' την εσύ. Σου έχει δώσει το δικαίωμα. Δεν θα είσαι με τα καλά σου. Αν μην μου κάνεις εμένα τον άνετο, σε ξέρω, σε έχω γεννήσει. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν ξεκινήσω το πρόγραμμά μου σήμερα και επειδή είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, θα ήθελα να μοιραστώ τη χαρά μου μαζί σας. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι σε 15 ημέρες από τώρα παντρεύομαι τον αγαπημένο μου σύντροφο, Στάθη Καραμπά. Τι ήταν αυτό που πέταξε στην πίστα? Ένα γαρίφαλο. Γιατί πέτυχα κανένα στο μάτι? Δεν λέω αυτό και μην μου το πέσει εμένα τρελίτσα. Για το άλλο λέω. Την ατομική βόμβα που πέταξε στην αρχή. Σιγάρε Σιλιώτα. Έτσι είναι οι ατομικές βόμβες. Άμα ήταν έτσι όλη η Ελλάδα θα καταστρεφόταν κάθε Σαββατοκύριακο. Ξέρεις πόσοι γάμοι γίνονται? Πόσοι? Τώρα ακριβώς το νούμερο δεν το ξέρω, αλλά το ποσοστό έχει ανέβει 20% από πέρυσι. Και εσύ προσπαθεί να το αυξήσεις κι άλλο. Αφού μπορώ, γιατί να μην το κάνω? Και θα παντρευτείς για το ποσοστό, Μάντια. Όχι ρε Σιλιώτα. Μεγαλώνω, δεν το βλέπεις? Εγώ πότε δηλαδή θα γίνω μάνα? Και διάλεξες για πατέρα των παιδιών σου το Στάθη. Ναι. Δηλαδή αυτό είναι το πριγκιπόπουλο που περίμενες. Δεν υπάρχουν πριγκιπόπουλα. Και σταμάτα να διαβάζεις παραμύθια. Και εσύ σταμάτα να μας λες παραμύθια. Γιώτα, θα παντρευτώ το Στάθη. Τελεία και παύλα. Καλά, Στέφανα. Ευχαριστώ. Και στα δικά σας οι ελεύθερες. Αυτό είναι από τα άγραφα, ρε Αλέξη. Σε ποιον να το πω και να με πιστέψει? Έχω παντρευτεί γυναίκα από τις Πέτσες. Είμαι δύο μήνες εδώ πέρα, δίπλα στη θάλασσα. Δεν έχω μπει μέσα να βρέξω το δαχτυλάκι μου. Τι λες τώρα? Να πάω στην παραλία να κάνω λίγο ηλιοθεραπεία, να περάσει εκεί μέση. Και ποιος σε κρατάει, ρε Σταύρο? Ο πεθερός μου. Και ο πατέρας μου λέει τι, σε έχει αλυσοδές στο μαγαζί? Τώρα καλά. Τι τώρα καλά? Τι έχει κάνει, δηλαδή έχει πρόβλημα ο πατέρας μου να πάρει τη γυναίκα σου και κάνει μια βουτιά? Δεν είπα αυτό, δεν λέει αυτό, αλλά με τον τρόπο του πάλι αυτό λέει. Ωραία, και εσύ με τον τρόπο σου δείξε του τι θέλεις. Τι θα σου γυρίσει πίσω το δαχτυλίδι? Ξέρω τίποτα. Άμα δεν ξέρεις, πήγαινε μάθε όμως, Σταύρο. Μην με ζαλείς εμένα. Τι έγινε, ρε κουνιαδάκι, έχουμε νεύρα? Νεύρα. Να σου πω κάτι, μου λες, παίρνα από το μαγαζί να πιούμε ένα ούζο. Να πιούμε ένα ούζο, όχι να με τρελάνεις, με τρέλανες. Να πάω να τηγανίσω κανένα καλαμάρι. Εντάξει, έλα, άντε, κάτσε τώρα, παρεξηγήσε με τη μία, άντε.
Τι νευράκια είναι αυτά, Εδώ σου μιλάνε. Δεν τα καταλαβαίνω. Γιατί ρε Στάθη δεν τα καταλαβαίνεις, λίγο ήταν αυτό που μου είπες. Ρε Στάθη, πρόσεχε τα λόγια σου, μικρή. Συγγνώμη κύριε Διευθυντά. Έτσι, μπράβο. Μάλλον όχι, το παίρνω πίσω. Όπως θέλω θα σε λέω, ούτε στο γραφείο είμαστε, ούτε σε επαγγελματικό ραντεβού πάμε. Τι θα γίνει τώρα, θα με απολύσεις? Και εγώ σκοτίστηκα. Γιατί να σε απολύσω, ρε κουτό? Γιατί θα παντρευτείς τη Μάντια. Και ο πρώτος θα μείνει ο τελευταίος που θα έχει και γυναίκα και εγκόμενα. Σε αυτό δεν μπορώ να πω τίποτα. Ρε χάζω. Τα προνόμια ενός πετυχημένου γάμου, ποια τα απολαμβάνει? Ποια? Εγκόμενα. Ναι. Βέβαια. Έλα. Πάμε στα μάξι. Και με χτυπήσει την πόρτα, μου χτυπάει στα νεύρα. Προχώρα. Δεν ξέρεις τι άκουσα σήμερα, Λαμπύρη? Λαμπύρη ποια είναι? Μια ρε παιδί μου που κάνει εκπομπή με κουτσομπολιά στη τηλεόραση. Α, ναι, και είπε τίποτα για μένα. Ναι, για σένα είπε. Τι να πει για σένα, ρε Αλέξη? Για τη Μάντια είπε. Τι είπε? Είπε ότι παντρεύεται σε 15 μέρες. Το παιδοβούβαλο. Ντροπή, βρε. Δείξε λίγη ανωτερότητα. Γιατί είναι ωραίος και δεν το κατάλαβα. Ξέρεις, Αλέξη, δεν παντρεύονται μόνο οι ωραίοι. Και δεν καταλαβαίνω. Ζήλεψες? Ζήλεψε. Γιατί ζήλεψε, τι? Ας παντρευτούν, να έχουν καλή ζωή και πολλούς απογόνους τους εύχομαι. Δηλαδή τώρα, κόρη μου, ήταν σωστό αυτό που έγινε? Εγώ ίδιος η μάνα να το μάθω από τις μεσημεριανούδες? Σιγά βρε μαμά, πώς κάνεις κι εσύ έτσι? Φίλες σου είναι έτσι κι αλλιώς. Και εσύ, κόρη μου, είσαι έτσι κι αλλιώς. Θα στο έλεγα. Ναι, αυτό έλειπε, να μου το κρατήσεις και μυστικό. Ελπίζω τουλάχιστον να με καλέσεις στη στέψη. Πώς? Εδώ θα καλέσουμε όλα τα κανάλια. Εσύ θα λείπεις. Ξέρω κι εγώ. Από εσάς τους καλλιτέχνες όλα να τα περιμένει κανείς. Πάντως μπράβο του Στάθη. Γιατί? Που σε αποκατέστησε. Ναι, ας μην του το έλεγα εγώ και θα βλέπεις. Τι? Εσύ του έκανες πρόταση? Κατά μία έννοια. Τα σπήρα της Αλέξη. Σπήρα της Καλά, γιατί φαγώθηκες να έρθεις μέσα στο σουβλατζίδικο? Γιατί ήθελα να φάω ένα σουβλάκι και αυτό σε πείραξε. Εμένα όχι. Εσένα δεν ξέρω μη σε πειράξει άμα μας πάρει πρέφα κανένας παπαράτσι. Γιατί δεν ξέρεις και τι λεζάντα θα γράψουνε. Δεν με νοιάζει. Ας με φωτογραφίσουν και ας γράψουν ό,τι θέλουν. Σουβλάκια τώρα, δεν κάνω και κανένα έγκλημα. Ναι, αλλά δεν τρως, μόνο το κοιτάς. Μου κόπηκε η όρεξη. Γιατί? Κάτι σκέφτηκα. Τον Αλέξη, μήπως? Τρελή είσαι. Καλά, συγγνώμη. Αλλά να σκέφτηκες το Στάθη και να σου κόπηκε η όρεξη, περίεργο μου φαίνεται. Ωραία, εντάξει. Τον Αλέξη σκέφτηκα. Τι θες τώρα? Να μου πεις όλη την αλήθεια για αυτή την τρέλα που πας να κάνεις. Εσύ του έκανες πρόταση του Στάθη, έτσι? Όχι. Ναι. Και του την έκανες γιατί σου είπα εγώ ότι ο Αλέξης θα παντρευτεί την Κατερίνα του φαρμακοποιού. Έτσι δεν είναι? Και έτσι να είναι, τι σημασία έχει τώρα πια? Τι να σου πω, ρε Μαρία. Ούτε στην πρώτη ηλικίου δεν κάναμε έτσι. Ωραία. Ήμουν μπερδεμένη. Έπρεπε κάπως να ξεμπλέξουμε. Μπράβο, βρε. Διάλεξες τον καλύτερο τρόπο. Έλα, Κατερίνια μου. Πού είσαι, ομορφάντρα? Στο Ταμτούμ. Μόνο σου. Σαν την καλαμιά στον κάμπο. Δεν έρχεσαι από το μηδά που είμαστε εδώ με τα παιδιά και τα πίνουμε? Μπα, είμαι κουρασμένος. Από τι, ρε Αλέξη? Από ό,τι έμαθα, σήμερα δεν άνοιξες το μαγαζί. Εκτός κι αν δεν είσαι κουρασμένος και είσαι στεναχωρημένος από τα νέα της showbiz. Καθαρματάκι με δουλεύεις, Σ' αγαπάω γι' αυτό. Πάντως, αν είναι το δεύτερο, κάνε κάτι όσο είναι καιρός. Σε φιλώ, έλα, γεια. Δεν μου λες, σαν τι να κάνει δηλαδή ο άνθρωπος? Ξέρω εγώ, κάτι. Άντρας είναι. Εκτός κι αν δεν κάνει αυτός, θα κάνει κάποιος άλλος. Για πες, τι σκέφτηκε πάλι το βρώμικο το μυαλουδάκι σου? Τίποτα. Βάλε μια γύρω σφινάκια από μένα.
Βρε, σαν τα χιόνια. Πού τα θυμήθηκες καλά τα χιόνια, καλοκαιριάτικα? Εσύ πώς και μας θυμήθηκες. Αν και κανονικά θα πρέπει να σου κρατάω κακία. Γιατί εγώ θα έπρεπε να σου κρατάω κακία. Ξέρεις πόσο καιρό έχεις να πατήσεις το πόδι στο μαγαζί? Τις έχω κόψει τις κρεπάλες τελευταία. Α, καλά τότε. Σε συγχωρώ. Εγώ όμως δεν σε συγχωρώ. Άντε πάλι. Απ' την τηλεόραση έπρεπε να μάθω πώς παντρεύεσαι. Καλά καλέ. Και η μαμά μου από την τηλεόραση το έμαθε. Αλήθεια λέει. Anyway. Για πες μου τώρα, τι νηφικό θα μου ράψεις? Ρίξε μια ματιά και θα δεις. Εδώ είμαστε, λέω. Και καλά θα κάνεις να επιστρέψεις κι εσύ εδώ. Και δεν μου λες, ποιος θα σας παντρέψει? Ποιος θα μας παντρέψει? Η Γιώτα. Ποιος ήρθε? Δεν θέλεις? Όχι. Έτσι το είπε και ο Μεταξάς και μετά έγινε πόλεμο. Λολοδό. Να δεις που και τώρα το ίδιο θα γίνει. Μας αφήνεις λίγο μόνος με τη γυναίκα μου. Κάτσε. Το θέμα τελείωσε. Θα μας παντρέψει η Γιώτα. Μην είσαι κι εσύ απόλυτη. Μπορεί ο άνθρωπος να την έχει υποσχεθεί όλη την κουμπαριά. Αποκλείεται. Γιατί αποκλείεται, ρε μάντια? Μπορεί να θέλει να σας παντρέψει κάποιος δικός του. Όπως? Όπως η Χρύσα, η γραμματέας του. Έχεις καμία τέτοια επιθυμία, αγάπη μου? Όχι, ομορφιά μου. Έχεις καμία άλλη πρόταση, αγάπη μου? Όχι, καρδούλα μου. Τι λες? Καλύτερα τα πες αυτά τα όχι. Τότε το θέμα έκλεισε. Θα μας παντρέψει η Γιώτα. Κουμπαρούλα μου. Βρε, ένα κουρασμένο παλικάρι. Τι του έφτιαξα εγώ όμως για να το ξεκουράσω, Γεμιστά με κοιμά που του αρέσουν. Δεν θέλω να φάω. Έφαγες έξω πάλι? Όχι, αλλά δεν πεινάω. Τώρα, αυτή η κούρασή σου δεν προέρχεται από το μαγαζί, έτσι δεν είναι? Γιατί τι έκανες πια εκεί και κουράστηκες? Δεν ξέρω από τι προέρχεται. Ή γιατί προέρχεται. Γιατί μόνο όταν χάνουμε κάτι καταλαβαίνουμε πόσο πολύ το θέλαμε. Βρεσί, δεν είναι ανάγκη να είμαστε φτιαγμένοι από το ίδιο χαρμάνι για να ταιριάξουμε και να αγαπηθούμε. Τώρα αυτό που είπες είναι πολύ σωστή κουβέντα.
Να! Μπράβο. Καλά, δεν καταλαβαίνω. Πότε πρόλαβε και έγινε λιώμα. Ούτε το δεύτερο ποτό δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ήπια και στο μαγαζί ένα. Και πάλι. Και 2 στο σπίτι. 3. Και 2, εδώ 5. Να τη φας και να είναι κρύα. Έλα, πάμε ακόμα μία. Μην χρονοτριβούμε, παιδιά. Πάμε ακόμα μία. Τώρα καθίστε να ξεκουραστείτε λίγο. Κουραστήκατε. Ωραία. Θα μας πεις τώρα γιατί το κάνουμε εμείς αυτό? Γιατί είμαι μαλάκας. Αυτό το ξέρουμε. Για ποιο λόγο θέλουμε να μάθουμε? Δεν έπρεπε να της φέρθω έτσι. Τι λέει μωρέ? Με το μαλάκο θα μάθουμε. Αφού έπρεπε να της δείξω ότι τη γουστάρω. Από την πρώτη στιγμή το ήξερα αυτό το πράγμα. Δηλαδή, επειδή είναι τραγουδιάρα στο σκυλάδικο, εγώ τι ήθελα, δηλαδή, ντοκτορά, να το κάνω τι. Με αυτήν έφαγα κόλλημα. Με αυτήν έπρεπε να πάω. Να! Αυτό. Τι έγινε ρε παιδιά, γιατί μου τζώνεστε? Να, εδώ πέρα ο Αλεξάκης μόλις μας αποκάλυψε ότι είναι καψούρης με τη μάντια. Αλήθεια. Αν και λιγάκι αργά, Κατερίνα μου, θα το παραδεχτώ. Την πατήσαμε... Σώπα μωρό μου, σώπα. Τι θα πιεις? Δεν ξέρω. Ένα δεν ξέρω. Εντάξει ρε Σιγιώτα τώρα, έκανα ένα λάθος, το παραδέχομαι. Σταμάτα να με πρίζεις. Εμένα σκασίλα μου. Είπαμε να πιούμε ένα καφέ και μου τον έβγαλες από τη μύτη. Εσύ θα υποφέρεις μετά. Και τώρα υποφέρω. Δεν το ξέρω νομίζεις? Ωραία, και τι θες να κάνω τώρα έτσι όπως τα έκανα? Και τι είναι σωστό δηλαδή να παντρευτείς έναν άνθρωπο που δεν τον θέλεις? Ενώ κάποιον άλλον ξέρεις ότι τον θέλεις κολλασμένα? Το μετάνιωσα. Αλλά τώρα δεν είναι αργά. Κι όταν βαριά είχα πληγωθεί κι είχε σβήσει ελπίδα, ήταν εκείνη τη στιγμή πρώτη φορά σε είδα. Σιγά ρε μαμά, πώς μπαίνεις έτσι μέσα, θα με αφήσεις τον τόπο. Εσύ θα με αφήσεις τον τόπο. Με αυτά στο καμώματα. Δεν σε καταλαβαίνω. Να σου πω, τι ήταν αυτό που μου είπες στο τηλέφωνο, τι μετάνιωσες? Που είπανε στο Στάθη. Καλά, εσύ δεν μου είπες ότι του έκανες πρόταση? Ναι, αυτό σου λέω. Το μετάνιωσα. Φουκαριάρα μου, μην κάνεις καμιά τρέλα. Ο Στάθης είναι το καλύτερο παιδί. Ένα σου πέφτει ρε παιδί μου, πάρτε να τελειώνουμε. Άσε που έτσι και κάνεις καμιά βλακεία. Με τη δημοσιότητα που έχει πάρει το θέμα θα καταστραφείς. Και εσύ και η καριέρα σου. Πιέστηκα για την καριέρα μου. Εγώ την ευτυχία μου ψάχνω να βρω. Και δεν την έχεις δίπλα στο Στάθη? Ξέρεις πόσες περιμένουν στη γωνία να σου τον αρπάξουνε? Χάρισμά τους. Παπα. Θα με πεθάνει αυτή η κόρη μου. Θα με στείλει μια ώρα νωρίτερα. Ξέρεις πόσο μου φτάσει το ζάχαρο? Πόσο? 3. Την πίεση? Πόσο? 20. Ταχυπαλμίες, ταχυκαρδίες, σκοτωδίνες, σκολικοειδίτη, όλα τα έχω. Ηρέμησε ρε μαμά πια. Ηρέμησε. Είπα ότι το μετάνιωσα, όχι ότι θα ακυρώσω και το γάμο. Δόξα σοι ο Θεός και η Παναγίτσα. Τι με κοιτάς? Το Χριστούλη, θα τον αφήσεις παραπονεμένο? Ναι, όχι. Κι αυτός, το έβαλε κι αυτό στο χεράκι του. Μεγάλη χάρη του. Ρε Σίκοσμα, αυτή ήταν η πεθερά μου. Τι να κάνουμε αφεντικό, φαίνεται πως ήταν γραφτό η γυναίκα της ζωής μου να είναι η πεθερά σου. Ρε τι θα πάθουμε. Ορθώς μιλάς, άρα τι θα πάθουμε. Δεν είσαι σίγουρος γιατί εδώ την είδες μέσα στα σκοτάδια. Μήπως το πρωί που θα τη δεις? Όχι αφεντικό, όπου και να τη δω το ίδιο θα πάθω. Αφού με κυρίευσε η άβρα της, το ένιωσε στο πέρασμά της. Ότι σε κυρίεψε? Ναι αφεντικό. Μιλάμε πάντα για την άβρα της Άντζελας, έτσι? Ζαλίστηκα Στάθη. Με το που την είδα έπαθα. Να τη φωνάξω. Άντζελα! Εδώ. Γεια σας. Καλώς την πεθερούλα μου. Να σε φιλήσω. Πώς από εδώ? Πέρασα να πω μια καλησπέρα στη Μάντια. Πώς και έτσι, εσύ δεν το συνηθίζεις? Για σένα μιλάω σώπα. Εσείς τι κάνετε? Να εδώ, περιμένουμε να βγει η κόρη σου να τη θαυμάσουμε. Ναι. Εγώ πάντως θαυμάζω και τη μαμά.
Καλοσύνη σας. Να σας συστήσω, από εδώ ο Κοσμάς είναι ο καπετάνιος του σκάφους μου. Η κυρία Άντζελα, πεθερά μου. Γοητευμένος. Πάντα ήθελα να γνωρίσω ένα θαλασσόλικο. Παρακαλώ, καθίστε. Αυτά. Του είπα, Αφεντικό, ότι ήταν τυχερό να γνωριστούμε. Ρε Άντζελα, ρε Άντζελα. Εδώ, να, ποτήρι πάλι. Όχι, ψηλό ή κοντό? Κοντό. Αφεντικό, αφεντικούλη μου. Εδώ. Άντε, στην υγειά μας. Με φάγες, κακούργα με φάγες. Ψάχνεις κανέναν? Εσένα. Πού είχες πάει? Στο Γιαννάκι το Βεζινά ένα ουζάκι. Πειράζει που δουλεύω? Άρα είδες και το φίλο μας. Τον Αλέξη. Ήταν στο μαγαζί του? Έχει να πατήσει εκεί κάνα 2 μέρες. Αυτός κλείστηκε μέσα. Γιατί ξέρω και γιατί. Του την έχει δώσει, ρε παιδί μου. Δεν έχω ξαναδεί έτσι. Όλοι μας. Να σου πω εσύ που ξέρεις και τα gossips. Δεν κατάλαβα τον υπενιγμό σου. Ο γάμος της Μάντιας πότε είναι? Την άλλη Κυριακή και θα είναι σε απευθείας μετάδοση από την τηλεόραση. Σίγουρα. Τώρα. Μ' αρέσει που το παίζεις και θυγμένος όταν σε λέω κουτσομπόλι. Αυτό είναι σως και το ξέρει όλη η Ελλάδα. Άντε να τελειώσει αυτό το μυστήριο. Μπας και γελάσει λίγο το χιλάκι του. I hope you've got a new angle because it's all pretty much been covered. Hold on. No one interviews Maggie in here without a haircut. Sorry, no, just got one. Excuse me, sir. I have a fact for you. It's an actual fact. Yes, Miss Pressman. You know, this is actually her 40th. Τηλεόραση βλέπεις? Like I said. I know. Ναι, έχει μια ωραία ταινία. Ξέρεις πόσο καιρό έχεις να το κάνεις αυτό? I don't know. Και τι, ενοχλώ κανένα? Όχι, αλλά είναι λίγο παράξενο. Παίζει αυτή η όμορφη, να δεις πως τη λένε, ξεχνάω το όνομά της μου, Η Τζούλια Ρόμπερτς. Ναι, και αυτός ο ηθοποιός, Ο Ρίτσαρντ Γκίρ. Ναι, ο βουδιστής. Ωραία ταινία, την έχω δει. Το Pretty Woman. Είναι η φυτόσκασε. Είναι αυτή που το σκάει συνέχεια και αφήνει το γαμπρό στα κρύα του λουτρού. Λες να το σκάσει και η Μάντια και να μην πάει στο γάμο της? Φεύγω. Like this, because this aromatherapy can get a little strong. The lavender, we don't want to put you to sleep. Κύριε Πετρελίδη. Ίδια. Το λόγια αυτά είναι για σας. Α, ευχαριστώ πολύ. Να. Ορίστε. Ωραία σύνθεση έκανε ο θαυμαστής της. Μόνο που τα έστειλε σε λάθος διεύθυνση. Ευτυχώς δηλαδή, γιατί ακόμα αυτά να δει ο Στάθης και θα τα πάρει τελείως στο κρανίο. Αφεντικό, έκανα μια κίνηση και θέλω να μου πεις αν έπραξα ορθώς. Τι κίνηση, ρε Κοσμά? Της έστειλα λουλούδια. Της Ατζελάς. Καλά δεν έκανα? Ρε τι πάθαμε, ρε. Τώρα που το πάθαμε. Να σου πω, μέχρι πώς σκέφτεσαι να το τραβήξεις με την Άτζελα? Μέχρι εκεί που δεν παίρνει άλλο. Δηλαδή? Θα ανέβω τα σκαλιά της εκκλησίας για να χορέψω το χορό του Ισαΐα μαζί της. Δεν μου λες, θα θέλει αυτή? Σίγουρα. Και αν δεν θέλει η Μάντια? Θα την κλέψω. Ο Χριστός και Απόστολοι. Τι να σου πω, ρε, καλά έκανες και της έστειλες λουλούδια. Από κάπου πρέπει να αρχίσεις κι εσύ, έτσι δεν είναι? Σε βλέπω στο οτιδήποτε. Νησάφι πια. Σαν τον Ορέστη μακρύ κατάντησες. Η μάνα μου με είπε αλκοόλα. Και καλά έκανε. Έτσι όπως το πας θα γίνεις λιώμα στο τέλος. Πάτε καλά. Αύριο παντρεύομαι. Αύριο είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου. Υποτίθεται. Γι' αυτό το υποτίθεται πίνω κι εγώ. Σταμάτα να πίνεις.
Αύριο δεν θα μπορείς να πάρεις τα πόδια σου. Και τι φοβάσαι, μήπως δεν έρθω στην εκκλησία? Από σένα όλα τα φοβάμαι. Και αυτό ακόμα περισσότερο. Χαζή είμαι. Τώρα που βρήκα τέτοιον άντρα να τον αφήσω, μου τον πάρει καμιά άλλη. Με κοροϊδεύει, την ακούς? Ας την Αβράτζελα. Θα πιει, θα πει, θα ξεθυμάνει και στο τέλος θα την πέσει για ύπνο. Και αύριο, σαν καλό κορίτσι, θα πάει να παντρευτεί. Δική σου απόφαση ήταν. Και εγώ θα την πραγματοποιήσω. Γεια σου, Στάθη. Ποια είσαι? Για να δούμε, να κάνουμε ένα τεστ, να δούμε τι θυμάσαι. Σε πόσο έχεις δώσει το προσωπικό σου στο τηλέφωνο? Σε αρκετούς. Και σε αρκετές? Αν δεν μου πεις ποια είσαι, θα στο κλείσω στη μούρη. Αχ, είχα ξεχάσει πόσο σκληρό αγόρι είσαι και τρόπο που μου το θύμισες με κάνεις να μην μετανιώνω καθόλου που σε πήρα. Περιμένω. Είμαι η φαρμακοποιός από τις Πέτσες. Τι μου λέτε? Δεν περίμενα να με πάρεις τόσο σύντομα. Ναι, είδες η ζωή πως τα φέρνει καμιά φορά. Να σου πω, τι κάνεις σήμερα το βράδυ? Σήμερα λιγάκι δύσκολο, εκτός κι αν... Εκτός κι αν τι? Εκτός κι αν έρθεις από το σπίτι μου. Είσαι μόνος? Ολομόναχος. Πολύ ωραία. Για δώσ' μου τη διεύθυνσή σου. Ναι. Τέλεια. Το κινητό σου το έχεις κλειστό? Έχει πέσει η μπαταρία. Γιατί πήρε ο Γρηγόρης και σε γύρευε και δεν σε βρήκε και πήρε εδώ στο σταθερό. Τι θέλει? Ρωτάει αν θα πας απόψε στο Μινά. Τι ώρα θα πας, γιατί είπε ότι θα ξαναπάρει σε 10 λεπτά. Βαριέμαι. Τι θα πει βαριέσαι τους φίλους σου? Είναι σωστό αυτό? Εσείς μεγαλώσατε από παιδιά. Δεν βαριέμαι τους φίλους μου, ρε γιαγιά. Βαριέμαι να βγω από το σπίτι. Τώρα αυτό είναι σωστό? Δεν είναι σωστό και δεν είναι και καλός. Έχει φάει κλεισούρα. Μια χαρά είναι, μια χαρά είναι. Μην το λες. Βγες μωρέ λίγο έξω να σε χτυπήσει λίγος φρέσκος αέρας. Πώς θα περάσει αλλιώς η στενοχωρία? Αν περνούσε με το φρέσκο αέρα θα ανέβαινα στα Ιμαλάια. Δεν πας μέσα να την πέσεις? Και ύπνο από τώρα. Δεν θα αντέξεις και πολύ έτσι όπως σε βλέπω. Φοβάμαι. Τι φοβάσαι, καλέ? Να κοιμηθώ. Έχεις τρελαθεί, παιδί μου? Ή τα έχεις δει όλα από το ποτό? Φοβάμαι τα όνειρα που θα δω. Νομίζω ότι σε όλα θα παίζει ο Αλέξης. Και θα μείνεις ξύπνια για αυτό το λόγο? Δεν είναι καλός λόγος αυτός. Φουκαριάρα μου, δεν θα σου στρώνει με τίποτα το μακιγιάζ αύριο. Χάλια θα είσαι στο γάμο σου. Και θα είναι και όλα τα κανάλια εκεί. Θα είναι όλοι εκτός από τον Αλέξη. Δεν πας καθόλου καλά. Έλα, πάμε μέσα να κοιμηθείς γιατί θα σου στρίψει τελείως. Σωστό και αυτό. Ώστε εσύ είσαι ο εκλεκτός της Μάντιας. Ναι, δεν το ξέρεις. Από πού? Ξέρω εγώ, δεν το έχουμε κρυφό. Για να είσαι με μια τέτοια γυναίκα, λοιπόν, κάτι θα έχεις. Εκτός από πολύ σκληρός άντρας, θα έχεις κι άλλες χάρες. Θα πρέπει να ξέρεις ότι δεν τις κρατάω κρυφές για όποιον ενδιαφέρεται να τις μάθει. Και πώς και δεν έκανες bachelor απόψε? Αυτά είναι για το λαοτζίκο. Εγώ αποφάσισα την τελευταία βραδιά της ελευθερίας μου να την αφήσω στην τύχη. Και όπως βλέπεις, δεν με άφησε παραπολεμένο. Αχ, μη φέρεσαι σαν πεινασμένος. Απογοητεύεις. Πώς μπορώ να αντισταθώ όταν έχω μια τέτοια γυναίκα απέναντί μου? Όπως κι εγώ. Με δυσκολία.
Θέλω την τελευταία αργιανική σου νύχτα να τη θυμάσαι σε όλη σου τη ζωή. Λες να με κάνεις να μετανιώσω που θα παντρευτώ. Και αυτό παίζει. Πάμε πάνω στην κρεβατοκάμαρα. Πολύ βιαστικός είσαι. Ελπίζω να μην είσαι σε όλα σου έτσι. Τι εννοείς? Θα μου βάλεις λίγο πάγο? Πάγο. Για σιγουριά. Το ποτό σου. Σε ευχαριστώ. Πού είχαμε μείνει? Δεν θα πιούμε λίγο, να χαλαρώσουμε, να μου δείξει και το υπόλοιπο το σπίτι? Ας χαλαρώσουμε. Πόση ώρα με έχεις στήσει? 1/4. Πάρ' τον τηλέφωνο. Το παίρνω συνέχεια, λέει κλείσει μου πρόθυμο. Ξαναπάρ' τον. Για ξαναπροσπάθησε ρε Σιγιώτα. Σε έχει στήσει σχεδόν μια ώρα. Πάρ' το χαμπάρι. Δεν θα έρθει. Θα το σκίσω το κάθαρμα. Πού πας, κοριτσάκι μου! Μάντια! Αφήστε με. Μάντια! Με αυτή τη συγκίνηση, αγαπητοί μου τηλεθεατές, η Μάντια προφανώς μας δηλώνει ότι ο γάμος δεν θα γίνει λόγω έλλειψης γαμπρού. Σημαίνει δε πρώτη φορά και μάλιστα σε ζωντανή σύνδεση να περιμένει μια τόσο γνωστή νύφη μία ώρα το γαμπρό του. Τόσο κασομπουχιά σας.